is life, that's life. Sing a song of life. Every heartbeat's a miracle. Feel the rhythm growing day by day as we go. Look inside, your body's humming with a million drums that are drumming. Your lungs get ready, celebrating the joy. That's life. Here's life, here's life, that's life. Here's life, here's life, that's life. Everything is singing, living a piece of the melody. Smaller, bigger, biggest, being a part of the whole. Holding hands, we are a chorus as we follow what's before us. It's harmony that binds us. A snappy song, happy song. That's life. Here's life, here's life, that's life. Here's life, here's life, here's life. Take the road to wonder, where the wise and the wherefores hide. Join us and discover, celebrating the joy. That's life. Here's life, that's life. Here's life, here's life, that's life. That's life. Here's life, here's life, that's life. Here's life, here's life, that's life. Here's life. Πάρτε 2 στοιχεία, το ασβέστιο και τον φόσφορο. Βάλτε τα μαζί και τι προκύπτει? Μακόκαλο φυσικά. Ο ανθρώπινος σκελετός. Μια εκπληκτική κατασκευή. Έχει πάνω από 200 διαφορετικά κόκαλα. Ο ρόλος του σκελετού είναι να στηρίζει το σώμα μας και να προστατεύει τα πιο ευαίσθητα μέρη του. Τον εγκέφαλο, τον νοτιαίο μυελό, τους πνεύμονες και την καρδιά. Είναι ένα ελαφρύ πλαίσιο. Μόλις και με τα βίας αποτελεί το 20% της μάζας του σώματος. Αν ήταν από μέταλλο θα ζύγιζε 4 μέχρι 5 φορές περισσότερο. Το φαντάζεστε? Αλλά μιλήσαμε για τα οστά των ενηλίκων. Και οι νεαροί σκελετοί έχουν πολύ χόνδρο. Αυτά είναι τα χονδροκύτταρα. Στο πυρηνικό κέντρο ελέγχου ενός από αυτά βρίσκουμε το διευθυντή να εργάζεται σκληρά. Τι είδα κακό όνειρο. Και μόνο που σκέφτομαι έναν οστεοβλάστη τρέμω. Κοιτάξτε εκεί κάτω. Ο καθηγητής Αιμοσφαίριος και η παρέα του. Τι κάνετε εδώ? Λοιπόν, παιδιά μου, μου φαίνεται ότι θα γίνει κάτι συναρπαστικό. Και πράγματι, αυτά τα χονδροκύτταρα γαμπαρά είναι μαλακά ακόμη και για να φτιάξουν καλό σκελετό. Αυτά τα ορυκτά, το ασβέστιο και τα φωσφορικά, αλλά τα ήρθα για να μετατρέψουν το χόνδρο σε οστό με τη βοήθεια και την υποκίνηση της βιταμίνης D. Τα κύτταρα που θα μπουν στην μπροστινή σειρά είναι οστεοβλάστες. Γιατί είναι εδώ, θα το δείτε το γιατί. Αμάν, πάλι ονειρεύτηκα αυτούς τους απέσιους οστεοβλάστες. Τι, δεν ήταν όνειρο. Συναγερμός, μας επιτίθεται. Ακούστε, το μπαλόνι απογειώθηκε. Οι οστεοβλάστες προχωρούν.
Και είναι πολύ η πουλακύτταρα των οστών. Μη ζητάς τα πιστά μας χονδροκύτταρα, κυρίες και κύριοι, αλλά θα αντισταθούμε. Δεν πρόκειται να οστεοποιηθούμε εμείς. Άκου να γίνουμε σκληρά, άσχημα, κόκαλα σαν πέτρες, αυτό δεν λένε. Ακολουθήστε με τότε, θα ηγηθώ της ομάδος. Θα πέσουμε μέχρι τελευταίο στον αγώνα. Κάτω οι οστεοβλάστες. Μπράβο, οι οστεοβλάστες θα πεθάνουν. Οι ταξιαρχίες όμως των οστεοβλαστών είναι καλά εξοπλισμένοι. Πολεμιστές βιταμίνης D. Υποβοηθούμενοι από το φόσφορο και το ασβέστιο προχωρούν προς την περιφρούρηση της ήδη κατειλημμένης περιοχής. Οι επιθέσεις συνεχίζονται αδιάκοπα, μετατρέποντας το μαλακό χόνδρο σε σκληρά οστά. Είναι ακαταμάχητοι. Έχουν όλη τη δύναμη με το μέρος τους. Εμένα μου αρέσουν πολύ αυτά τα οστεοκύτταρα. Ευτυχώς που οι οστεοβλάστες νικάνε πάντα. Γιατί έτσι δημιουργείται ένας υγιής, ισχυρός σκελετός. Πείτε μου, κύριε καθηγητά, τώρα το κόκαλο θα έχει σκληρύνει τελείως? Η νίκη των οστεοβλαστών δεν θα ολοκληρωθεί για πολλά χρόνια κατά την πορεία μιας φυσιολογικής ανάπτυξης. Τα κόκαλα, όπως και οι Ρώμοι, δεν χτίστηκαν σε μια μέρα. Εκτός αυτού, η ευληγησία του ανώριμου σκελετού προστατεύει τα κόκαλα από σοβαρά σπασίματα. Βλέπετε τι εννοώ, νεαροί μου φίλοι. Δεν γίνεται να ζει κανείς τέτοια ζωή διαθέτοντας εύθραυστα κόκαλα των ενηλίκων. Κοιτάξτε, κύριε καθηγητά, τι συμβαίνει? Αυτό που βλέπετε αυτή τη στιγμή, παιδιά, είναι ένα συναρπαστικό δράμα. Άλλη μια μάχη μεταξύ των οστεοβλαστών και των οστεογλαστών. Τρώνε κόκαλα, απίστευτο. Αυτό είναι αδύνατον. Τα μασουλάνε σαν popcorn, Παιδιά, αυτοί είναι οι οστεοκλάστες. Οι οστεοκλάστες αποσυνθέτουν τον οστικό ιστό που δημιουργούν οι οστεοβλάστες. Και αυτό είναι καλό, γιατί οι οστεοβλάστες αν αρχίσουν δεν σταματάνε με τίποτα. Η λειτουργία των οστεοκλαστών είναι να φέρουν μια ισορροπία. Για βρείτε ποιοι είναι. Ευχαριστώ. Αυτοί οι δύο τύποι κυτάρων είναι στην ουσία συμπληρωματικοί μεταξύ τους. Ο ένας χτίζει, ο άλλος γκρεμίζει. Είμαστε ανώτεροι, έτσι. Χωρίς τους κατεδαφιστές, οι χτίστες θα συνέχισαν μέχρι να το κάνουν όλο το σώμα κοκάλινο. Και εκτός αυτού μας διευκολύνουν γιατί δημιουργούν διόδους για τα αιμοφόρα ακεία. Κοιτάξτε τι κάνουν εκεί πέρα. Το αίμα δίνει ζωή μεταφέροντας οξυγόνο και θρεπτικά και μπαίνει μέσα στα οστά μέσα από διόδους που δημιουργούν αυτοί οι οστεοκλάστες. Αμάν, βάνταλε. Πολύ αργά μασουλάς εσύ. Όχι πάλι αυτός, ακόμα δεν το τελειώσα, βρωμοκούρουνο. Με συγχωρείς, φίλε. Εγώ τη δουλειά μου θα την τελειώσω όμως. Καλύτερα να κάνεις την πάντα, κοντέ. Για δοκίμασε και θα δεις τι θα πάθεις, μπουνταλά. Πιάστε τον. Πάνω του, πάνω του. Βλέπετε ποιο είναι το παράδοξο, παιδιά. Ο μόνος τρόπος να κρατηθούν υγιεί τα οστά είναι να τα καταστρέφει κανείς την ώρα που τα φτιάχνει. Και έτσι ο μικρός μας σκελετός μεγαλώνει.
Όπως σας έλεγα λοιπόν παιδιά, σήμερα θα μελετήσουμε τη δομή του ανθρώπινου σώματος. Ας αρχίσουμε με τα οστά του ποδιού. Μόλις τελειώσει βέβαια η ψή την ονειροπόλησή της. Μπορούμε να συνεχίσουμε λοιπόν. Ο άνθρωπος δεν στέκεται στα πόδια του. Η όρθια στάση του οφείλεται στο ότι ισορροπεί. Από τα οστά του ποδιού που είναι πάνω από 30. Μόνο 3 αγγίζουν το έδαφος. Και μόνο το να στεκόμαστε δηλαδή απαιτεί μια εξαιρετικά λεπτεπίλεπτη ισορροπία. Λεπτεπίλεπτη, είπε, σας έρχομαι, κοιτάξτε. Φαίνεται ότι ο λεπτεπίλεπτος εδώ πέρα είσαι εσύ, Στρόπη. Αρκετά. Βγείτε τώρα στο χιόνι και οι δυο σας. Η ψυχρολουσία θα είναι ό,τι πρέπει για σας. Άκου. Και έτσι θα πάρουμε το με μας πίσω, Στρόπη. Τι λες λοιπόν, Τελειώσαμε για σήμερα, παιδιά. Μπορείτε να συνεχίσετε τώρα τα χειμερινά σας σπορ. Αντίο, Δεσποινής. Αντίο. Γεια. Ελπίζω να μπορέσουμε να κρατήσουμε τη λεπτεπίλεπτη ισορροπία μας. Με την ησυχία σου, θα σου κάνω παρέα εγώ. Μη μας περιμένετε, θα τα πούμε αργότερα εμείς, εντάξει? Εντάξει. Κάνεις πολύ καλύτερο σκι από μένα. Σε λίγο καιρό θα γίνεις ατσίδας. Είναι ασφαλέστερο να συνεχίσουμε με αυτό το ρυθμό. Περίεργο. Πάντα νόμιζα ότι ήταν πιο πολύ προς τα δεξιά. Έλα. Καλή προσγείωση και στους δύο. Δεν έχω ξαναπάει από εδώ. Περίμενε και να δεις τι θα πάμε. Πίτερ! Ψι! Γυρίστε πίσω! Είναι επικίνδυνο! Δεν μ' ακούνε. Θα τραυματιστούν εκτός αν τους βρω έγκαιρα και τους ζεστάνω. Έλα, πάμε! Πάμε πάρα πολύ γρήγορα. Είναι επικίνδυνο. Κόψε ταχύτητα. Πονάει το πόδι μου. Πίτερ, πού είσαι? Είσαι καλά, Βοήθησέ με, σε παρακαλώ να σηκωθώ. Δεν μπορώ κι εγώ να σηκωθώ. Νομίζω ότι έσπασε το πόδι μου. Κι εγώ το δικό μου. Γεια χαρά! Είστε καλά εσείς οι δύο? Είστε καλά, πέστε μου! Δυστυχώς όχι, Τζάμπο. Έσπασα το πόδι μου. Και ο Πίτερ το ίδιο. Τζάμπο, μπορείς να πας να φέρεις βοήθεια? Εντάξει, παιδιά, πάω όσο πιο γρήγορα μπορώ. Γεια σε όλους. Τι κάνετε σήμερα, παιδιά? Πάλι κάνετε σαν να σας έχει πιάσει φωτιά το σπίτι σας? Μπορείτε να ησυχάσετε, αγαπητοί μου. Σύντομα θα έχουν φύγει από εδώ, πιστέψτε με. Γιατί στην ηλικία τους τα σπασμένα κόκαλα δεν παίρνουν πολύ για να γιατρευτούν. Δείτε και μόνοι σας. Ένα απλό καταγματάκι χωρίς περιπλοκές. Σας διαβεβαιώ λοιπόν, αγαπητοί μου, ότι αυτό το καταγματάκι δεν είναι τίποτα μα τίποτα το σοβαρό. Είναι ζήτημα εβδομάδα να τις βγάλουμε το γύψο. Και ο γιος μου? Για να δούμε. Πού έβαλα την ακτινογραφία? Α, βέβαια, ορίστε. Μα αυτό είναι σοβαρό. Πρόκειται για διεμπερές κάταγμα. Τώρα αρχίζω να στεναχωριέμαι πολύ. Καημένε, Πίτερ. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να στεναχωριέστε, αγαπητοί μου. Το κόκαλο επανατοποθετήθηκε και η πληγή απολυμάνθηκε και δέθηκε. Ακόμα και αυτό το κάταγμα είναι συνηθισμένο και μάλιστα πάρα πολύ συνηθισμένο στις πίστες σκι. Γιατρέ, γιατί δεν μου βάλατε γύψο?
Γιατί αν υπάρχει μόλις της πληγής σου κάτω από το γύψο, δεν θα το καταλάβουμε έγκαιρα. Να γιατί το πιάσαμε απ' έξω. Είναι πολύ καλό σύστημα. Τώρα μπορείς να αναθέσεις τη διαδικασία της ίανσης στην καλύτερη όλων των γιατρών, στην ίδια τη φύση. Τα ένζημα φέρνουν επειγόντως το απαιτούμενο ασβέστιο στην περιοχή του κατάγματος, όπου αρχίζουν κιόλας να σχηματίζονται οι πρώτες γέφυρες μαλακού ιστού στο κενό που έχει σχηματιστεί. Τι τύχη, σύντροφοι! Μπορούμε να σαμποτάρουμε ολόκληρο οικοδομικό εργοτάξιο. Ελάτε, ακολουθήστε με. Βοήθεια! Βοήθεια! Πάνω τους! Ορίστε τώρα η αστυνομία μας. Ποτέ δεν έρχεται όταν τους χρειάζεσαι. Κάπτεν, κάτι τρέχει. Δεν βλέπω τίποτα. Πού? Το που δεν το ξέρω, αλλά αισθάνομαι ότι κάτι τρέχει. Εντάξει λοιπόν. Ας έχουμε τα μάτια μας ανοιχτά. Κοίτα εκεί πάνω. Προς όλες τις εναέριες περιπολίες. Συνάντηση στην περιοχή του κατάγματος. Μόλις εντοπίσαμε κομμάντο στο φυλλοκόκκον που να επιτίθεται στο κόκαλο. Εδώ μοίρα 012, υπολογαγέ, ερχόμαστε αμέσως. Κάπτεν Πίτερ προς κεντρικά. Χρειαζόμαστε τη βοήθεια ενόπλων. Με λαμβάνεις, υπολογαγέ Τζάμπο. Μια δύναμη στα φυλλοκόκκον επιτίθεται στην περιοχή του κατάγματος. Μήνυμα ελήφθη, Κάπτεν. Οι άντρες μου δεν βλέπουν την ώρα για δράση. Προσοχή! Προσοχή! Εμπρός, Μάρς. Πάμε! Ένας μικρός πυρετός. Είναι μονάχα μερικά μικρόβια που προσπαθούν να εκμεταλλευτούν την κατάσταση του καημένου του Πίτερ. Μην ανησυχείτε όμως, θα τα κανονίσω εγώ. Με αυτό το αντιβιωτικό δεν θα ξέρουν από πού τους ήρθε. Έλα νεαρέ, δείξε λίγο θάρρος, ηρέμησε. Εχθρός εν όψη. Στρόπι, κοίτα ποιοι έρχονται. Μα τι μου τσαμπουνάς τώρα, τι μου τσαμπουνάς. Καλυφθείτε. Κουράγιο, σύντροφοι. Μπορεί να είμαστε λιγότεροι, αλλά... μόλις αποφάσισα να διατάξω στρατηγική υποχώρηση. Όχι! Δεν με πιάζεις εμένα. Κατάρα,
Κατάρα και πάλι κατάρα. Έχω θυμώσει τόσο που θα φάω το χαλί. Εντάξει, ας το σκάσουμε καλύτερα από εδώ. Ακολουθήστε με, μη χαζεύετε που θα πάρει, μη χαζεύετε. Κατάρα, κατάρα. Κατάρα, κατάρα, πάλι μας την έφεραν. Μακάρι να πηγαίναμε σπίτι μας. Μην επιδεικνύεις την αγνιά σου. Με συγχωρείς, σύντροφε Στρόφη, αλλά πρέπει να υπάρχει κάποιο μέρος όπου να είμαστε ασφαλείς από όλα αυτά τα πλάσματα που μας επιτίθενται όπου και αν πάμε. Ανόητε. Είσαι μεγάλος ηλίθιος και το κουτορνήθι. Αφού εμείς δεν έχουμε δικό μας σπίτι, είμαστε παράσιτα. Παράσιτα, βρέοι που μπουνοκέφαλε, καταλάβατε. Εμείς πρέπει να δανειστούμε έναν οργανισμό για να μπορέσουμε καταρχήν να επιβιώσουμε. Και έπειτα, όταν πάρουμε τον έλεγχο στα χέρια μας, να ζήσουμε καθώς πρέπει. Καταλάβατε ή δεν με πιστεύετε, ηλίθιοι? Δεν με πιστεύετε, δεν ακούσατε αυτά που σας λέω. Την κατάλληλη στιγμή, σύντροφοι, μόνο αυτοί περιμένουμε. Και όταν οριμάσουν τα πράγματα, τότε θα πολλαπλασιαστούμε. Βρε, για κοίτα ποιος παλιόφουλους συναντάω πάλι και πού μάλιστα, πού. Άσε με. Αφήστε με, φύγετε από πάνω μου, απέσια έντομα πριν σας... Ένα ζητώ για τις ένοπλες δυνάμεις μας. Πραγματικά. Τουλάχιστον μπορούμε να συνεχίσουμε να θεραπεύσουμε το κόκαλο με την ησυχία μας. Και τώρα λέω να αρχίσουμε να παραδίδουμε το οξυγόνο μας στην περιοχή του εργοταξίου. Γιατί θα το χρειαστούν. Το σώμα θεραπεύει πολύ γρήγορα τον εαυτό του. Στην περίπτωσή μου όχι. Αυτό το αιμοφόρο αγγείο έχει κοπεί. Δεν θα χαθούμε να το αφήσουμε έτσι, κύριε καθηγητά. Μην ανησυχείς, παιδί μου. Υπάρχει πλήθος από εναλλακτικές πορείες που μπορούν να μας ξαναβάλουν στην κυκλοφορία του αίματος. Εντάξει, κορούλα μου, αρκετά έμεινες εδώ. Είναι εύκολο. Έλα, ξάπλωσε λιγάκι. Κοίτα τι σου έφερα. Νόμιζα ότι σου άρεσαν πιο πολύ τα πορτοκάλια. Μου φαίνεται ότι σήμερα είμαστε πολύ καλύτερα, έτσι? Ναι, γιατρέ. Ο γιος μου δείχνει σημεία βελτίωσης. Το κόκαλό σου θα φαίνεται ότι θεραπεύεται μια χαρά, νεαρέ. Μπορώ να σηκωθώ, γιατρέ? Αυτό πρέπει να το δούμε. Είναι ακόμα πολύ νωρίς. Πρέπει να έχεις υπομονή, Πίτερ. Στο κάτω-κάτω, διαμπερές κάταγμα είναι αυτό. Και αν σηκωθείς και περπατήσεις πριν την ώρα σου, μπορεί να το ξανασπάσεις. Ναι. Μου τη δίνει να μένω στο κρεβάτι. Πίτερ, με το να μένεις στο κρεβάτι, εξοικονομείς την ενέργεια που χρειάζεται το σώμα σου για να θεραπεύσεις το κάταγμα. Και δεν πρέπει ποτέ να ρίχνεις βάρος σε ένα κάταγμα την ώρα που θεραπεύεται. Το καινούριο κόκαλο που σχηματίζεται ενιαία είναι πολύ εύθραστο και όσο για σένα, νεαρή μου, βγάζουμε το γύψο. Μα το σπασμένο κόκαλο μπορεί ποτέ να αποκτήσει όλη τη δύναμή του. Μα και βέβαια! Και για την ακρίβεια γίνεται πολύ πιο δυνατό από πριν στην περιοχή του κατάγματος, αγαπητή μου. Τόσο δυνατό που θα μπορούσε να μπει και σε ένα ελεφαντάκι και να σηκώσει 1 τόνο. Μπορείς να το φανταστείς αυτό? Ναι, έτσι θα γίνει και με σένα. Γιατρέ, τι κάνει το καινούριο κόκαλο τόσο δυνατό? Πολύ απλό. Πρώτα-πρώτα το αίμα του φέρνει απ' έξω ό,τι χρειάζεται, όπως για παράδειγμα οξυγόνο και χημικά στοιχεία. Ακόμα και ο μυελός του σπασμένου οστού δέχεται επειγόντως μια γερή δόση δομικών υλικών. Έπειτα θα εκπλαγείς αν μάθεις πόσο ασταθές ασβέστιο τριγυρνά παντού, μέσα στο σώμα μας. Υπάρχουν λοιπόν ορμόνες που μαζεύουν αυτό το ασβέστιο στην περιοχή που χρειάζεται περισσότερο.
Η διαδικασία της ίασης προχωρεί μέχρι που μια μέρα, την Άνοιξη... Μου φαίνεται ότι είστε πολύ καλύτερα. Λοιπόν, παιδιά μου, αύριο πάτε επιτέλους στο σπίτι σας. Αλλά πρέπει να θυμάστε ότι στην αρχή δεν πρέπει να ζορίζετε τα πόδια σας. Εντάξει, δώσε μου το χέρι σου, γλυκιά μου. Τα νύχια σου δείχνουν έλλειψη ασβεστίου. Αλλά μπορείς να το αναπληρώσεις τρώγοντας πολύ τυρί και πίνοντας πολύ γάλα. Είμαι βέβαιος ότι θα βρεις αυτή τη δίαιτα πολύ απολαυστική. Ναι, έτσι είναι. Όσο για σένα, Πίτερ, η συνταγή μου είναι να βγαίνεις όσο πιο πολύ μπορείς έξω στον ήλιο. Το ηλιακό φως θα διεγείρει τη βιταμίνη D και όσο πιο γρήγορα τρέξουν οι βιταμίνες με τα μικρά τους φορτία από ασβέστιο και φόσφορο, τόσο πιο γρήγορα θα μπορέσεις να σταθείς όρθιο και να τρέξεις.